Είμαι η Βαρβάρα Γιαννούλη, αλλιώς Viva Camber στα social. Κατάγομαι από την Κρήτη, συγκεκριμένα από το Ρέθυμνο. Γεννήθηκα και μεγάλωσα σε ένα μικρό χωριό μέσα στη φύση. Σπούδασα στην Αθήνα, έμεινα εκεί κάποια χρόνια και κάπου εκεί μου μπήκε η ιδέα να πάρω ένα βαν και να το μετατρέψω σε σπίτι και να μείνω μέσα σε αυτό. Γενικά το πιο δύσκολο κομμάτι ήταν το να μπορέσω να πάρω το βαν. Δηλαδή να μπορέσεις να βγεις από την παγίδα της καθημερινότητας και να καταφέρεις να αγοράσεις ένα τέτοιο όχημα. Ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι, να μαζέψεις αυτό το ποσό που χρειαζόταν. Από εκεί και πέρα όλα μπήκαν σε μία ροή. Δηλαδή το δύσκολο είναι να ξεκινήσεις. Γενικά ήταν ένας συνδυασμός πραγμάτων, αλλά το πιο σημαντικό είναι η συνειδητοποίηση ότι δεν χρειάζεσαι πολλά αγαθά. Και όσα περισσότερα αγαθά έχεις, τόσο περισσότερο χρόνο έχεις ξοδέψει για να τα αποκτήσεις. Και το πιο σημαντικό κομμάτι είναι ο χρόνος. Τα χρήματα δηλαδή μπορείς να πουλήσεις το χρόνο σου και να πάρεις χρήματα. Το χρόνο σου δεν μπορείς να τον αγοράσεις κάπως. Άρα γενικά αυτό είναι το κύριο κομμάτι, το ότι ήθελα να κερδίσω το χρόνο μου στη ζωή μου. Γενικά είμαι ένα άτομο που μου αρέσει γενικά να δοκιμάζω διάφορες εργασίες. Βέβαια το κομμάτι του πρωτογενή τομέα μεγάλωσα στη φύση, μεγάλωσα με αυτόν τον τρόπο, μεγάλωσα στα χωράφια. Άρα ήταν κάτι πολύ γνώριμο για μένα και ίσα ίσα ακόμα και όταν έμενα στην πρωτεύουσα μου έλειπε αυτή η χαλάρωση. Για μένα είναι χαλάρωση. Το να βρίσκεσαι στη φύση νομίζω ότι βασικά αυτό είναι. Ανήκουμε στη φύση, άρα όντως όταν βρίσκεσαι εκεί είναι αλλιώς. Για μένα είναι όχι απλά εργασία, μου αρέσει αυτό το πράγμα και αν μπορείς να βιοπορίζεσαι και από αυτό, ένα παραπάνω να ασχοληθείς με αυτό το κομμάτι. Γενικά για μένα ο πρωτογενής τομέας νομίζω ότι είναι πολύ παρεξηγημένος. Είναι από τα πιο σημαντικά κομμάτια σε μια κοινωνία. Βασικά νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Έχει να κάνει με την ίδια μας τροφή. Δεν υπάρχει κάτι που μπορείς να φας χωρίς να έρχεται από τον πρωτογενή τομέα. Ακόμα και στη ζωοτροφία, αν το πάμε, ακόμα και τα ζώα που τρώμε, και αυτά πρέπει κάπως να τρέφονται. Και αυτά θέλουν τροφές και αυτά θέλουν πάλι χωράφια και πάλι πρωτογενή τομέα. Δηλαδή είναι το πιο βασικό κομμάτι σε μια κοινωνία. Σαν εργασία, όπως είπα, είναι παρεξηγημένο γιατί πραγματικά δεν ξέρω, πολλοί το θεωρούν δύσκολο, πολλοί το υποτιμάνε. Όπως είπα, είναι το πιο σημαντικά και είναι και το πιο ωραίο να εργάζεσαι σε τέτοιες εργασίες. Έχω κάνει διάφορες εργασίες και πραγματικά είναι από τις αγαπημένες μου και είναι μία που θα συνεχίζω να κάνω επειδή μου αρέσει να την κάνω αυτή την εργασία, όχι απλά για να βιοποριστείς. Και είμαστε και μια χώρα εντωμεταξύ που κανονικά θα έπρεπε να είναι η πρώτη σε όλη την Ελλάδα. Που κανονικά θα έπρεπε να είμαστε πρώτοι σε αυτόν τον τομέα και δυστυχώς βλέπω τα τελευταία χρόνια αντί να ανεβαίνει να πέφτει και αυτό είναι κάτι που ελπίζω να ανταλλάξουμε. Γενικά στη ζωή μας κάθε επιλογή η αλήθεια είναι πως έχει τα θετικά της και τα αρνητικά της. Το να ζεις στο βαν, έχεις την ανεξαρτησία σου, έχεις την ελευθερία σου, μπορείς να πας όπου θέλεις, όποτε θέλεις. Η αλήθεια είναι πως το κομμάτι των σχέσεων πολλές φορές μπορεί να υστερεί. Όχι το ότι απαραίτητα είσαι μόνος σου, γιατί πολλές φορές όταν ταξιδεύεις μόνος σου είναι και πιο εύκολο να γνωρίζεις άλλους ανθρώπους. Είναι πιο δύσκολο η καθημερινή σχέση με τον άνθρωπο, δεν έχεις δηλαδή την καθημερινή επαφή. Είναι κάτι διαφορετικό. Σε κάποιους ταιριάζει, κάποιους όχι. Η ρουτίνα μου. Νομίζω ότι την κυνηγάω τη ρουτίνα μου. Προσπαθώ πολλές φορές να έχω κάποια ρουτίνα. Ο τρόπος το να ζεις στο βαν είναι το άκρως αντίθετο νομίζω. Όλη την ώρα υπάρχουν αλλαγές. Μπορεί να κάνεις σχέδια και κάτι να συμβαίνει και να κάνεις κάτι άλλο. Αυτό είναι το θέμα, το ότι είναι απλά μια εμπειρία όλη τη στιγμή, όλη την ώρα. Απλώς ζεις και παίρνεις εμπειρίες διαφορετικές που δεν τις είχες φανταστεί καν. Αν ήθελα ρουτίνα θα ήμουν δεν θα έκανα αυτή τη ζωή. Νομίζω ότι δεν πρέπει να έχει ρουτίνα. Το κομμάτι του social media είναι ένας έξτρα κόσμος στα social media μπορώ να πω. Που είναι ένα πολύ καλό εργαλείο το οποίο πρέπει να το χειρίζεσαι σωστά. Μπορεί πραγματικά και να σε καταπιεί,
αλλά απ' την άλλη μπορεί να σου προσφέρει πολλά. Εγώ ξεκίνησα χωρίς να έχω αυτή την προοπτική που έχω φτάσει σήμερα, ας πούμε. Ξεκίνησα απλά για να ανεβάζω βίντεο από τη ζωή μου για να βοηθήσω και άλλο κόσμο που μπορεί να θέλει να κάνει κάτι παρόμοιο. Και για να έχω ένα ημερολόγιο δικό μου πάντα έτοιμο κάπου εκεί ψηλά στο ίντερνετ. Και τελικά πήρα πάρα πολύ αγάπη από τον κόσμο, με ένωσε με πολύ κόσμο, έχω γνωρίσει πολλά άτομα μέσα από εκεί και είναι αυτό που έλεγα, είναι ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο αρκεί να ξέρεις να το χειριστείς σωστά και να το χειρίζεις σωστά. Είναι ένα νέο project, πολύ καινούριο και αυτό και για μένα. Βέβαια έχω συνηθίσει στα καινούργια πράγματα με αυτόν τον τρόπο ζωής. Το e-shop που ξεκινάμε στην ουσία προσπαθώ να μαζέψω όλα τα πράγματα που μπορεί να χρειαστεί κάποιος να κάνει κάτι παρόμοιο με αυτό που κάνω ή γενικά κάποια εξόρμηση στη φύση κτλ. Να είναι όλα μαζεμένα σε ένα site που να μπορείς να τα προμηθευτείς και να μην χρειάζεται να ψάξεις, δηλαδή είναι οι προτάσεις που θα έδινα κι εγώ στο τι να πάρετε. Τα προϊόντα που πραγματικά πιστεύω ότι αξίζουν, όχι να πάρεις κάτι που να σου χαλάσει αύριο μεθαύριο. Προσπαθώ να έχω, να βρω τα κατάλληλα προϊόντα που να αξίζουν για το κάθε τι που μπορεί να χρειαστεί κάποιος για το van life, για το camping, για το camper, οτιδήποτε. Βασικά το e-shop είναι ένα κομμάτι του Viva Camper. Γιατί το Viva Camper το έχω στο μυαλό μου σαν ομπρέλα που έχει σκοπό να κάνει διάφορα πολλά projects και μέσω του e-shop μπορείτε να βρείτε επίσης την συνδρομή, ας πούμε, που λέει γίνε συνδρομητής Viva Camper, που δεν έχει να κάνει μόνο για το e-shop, που προφανώς έχεις εκπτώσεις και αβαντάζ μέσα στο e-shop. Γίνεσαι μέλος της ομάδας του Viva Camper και μπορείς να έχεις αβαντάζ και να έρθεις στην ομάδα μας και να βιώσεις και εσύ διάφορες εξορμήσεις που θα κάνουμε στη φύση κτλ. Δηλαδή αυτό γίνεσαι μέλος με ένα συμβολικό ποσό των 20 ευρώ, δεν ξέρω των 20 ευρώ το χρόνο. Γενικά είναι αρκετά άτομα τα οποία πιστεύουν ότι επειδή έχεις αυτόν τον τρόπο ζωής, επειδή μένεις σε βαν, πώς βιοπορίζεσαι με αυτό και πολλοί πιστεύουν ότι ξέρεις, πρέπει να υπάρχει κάποιο κεφάλαιο από πίσω για να μπορείς να το κάνεις. Η αλήθεια είναι πως υπάρχουν επιλογές στο να εργαστείς και με αυτόν τον τρόπο, πέρα από και το e-shop που είπα ότι θα ασχοληθώ, πέρα από το e-shop που φτιάξαμε κι εμείς, πέρα από τα social που μπορείς να ασχολείσαι κτλ. Είναι το κομμάτι της σεζόν, αλλά και γενικά το ότι μένεις σε ένα van δεν σε περιορίζει στο να εργαστείς κάπου. Ίσα ίσα έχεις τον τρόπο, έχεις το σπίτι σου πάντα μαζί και μπορείς να βρεις και καλύτερες εργασίες με τις δικές σου ανάγκες. Δηλαδή δεν σε περιορίζει το που θα είσαι το σπίτι σου. Δηλαδή έχεις το σπίτι σου παντού και πας όπου καλύτερα υπάρχει για εργασία, πας. Άρα πιο πολύ αβαντάζ είναι παρά πρόβλημα. Γενικά, όπως ανέφερα και στην αρχή, ο λόγος που είμαι και στο van είναι η συνειδητοποίηση του χρόνου με το χρήμα. Άρα γενικά προσπαθώ όσο μπορώ να μην πετάω άσκοπα χρήματα που είναι ο χρόνος μου σε άσκοπες δαπάνες. Στην ουσία τα έξοδά μου είναι στην κυριολεξία οι βενζίνες μου, τα μεταφορικά μου και τα τρόφιμά μου. Αυτά είναι κυρίως. Δεν έχω πολλά να αγοράζω ρούχα, δεν αγοράζω πολλά μπιχλιμπίδια, έτσι κι αλλιώς δεν έχω χώρο για να τα βάλω. Δεν τα χρειάζεσαι κιόλας. Άρα δεν έχω πολλά έξοδα και πραγματικά είμαι ήδη γεμάτη με όλα όσα έχω και απλώς από εδώ και πέρα όλα είναι αβαντάζ μετά και extra bonus. Πέρα από την Ελλάδα που έχω εργαστεί και σε χωράφια και σε υπόλοιπες εργασίες, η άλλη χώρα που έχω εργαστεί είναι η Γαλλία, όπου πήγα και δούλεψα 7 μήνες, 8, σε κουνουπίδια και αμπέλια, σε 2 εργασίες. Είναι από τις καλύτερες εμπειρίες που έχω κάνει στη ζωή μου. Η αλήθεια είναι πως η Γαλλία είναι μια χώρα που είναι πολύ μπροστά στο πρωτογενή τομέα. Έχει πάρα πολλές εργασίες πάνω σε αυτό το κομμάτι και είναι και γενικά πολύ εξελιγμένη πάνω σε αυτό το κομμάτι. Έχουν διάφορα νέες τεχνολογίες, διάφορα εργαλεία, έχουν τα πάντα όσα χρειάζονται. Και γενικά
Η διαφορά που έζησα με την Ελλάδα και τη Γαλλία είναι η συμπεριφορά των ανθρώπων. Εκεί δεν έχει, άντε κάνε πιο γρήγορα να τελειώσουμε και αυτή η σειρά να φύγουμε μετά. Εκεί είσαι εκεί στις ώρες που πρέπει να είσαι, κάνεις το καλύτερο δυνατό που μπορείς, δεν σε πιέζει κανένας και στην ώρα που είναι να σχολάσεις θα σχολάσεις ακόμα και σε έχει μείνει μόνο μία γραμμή, ας πούμε, και θα ξαναπάς την άλλη μέρα για αυτή μία γραμμή. Που αυτό μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση. Το άλλο που μου έκανε εντύπωση είναι ότι, ας πούμε, μία φορά εγώ έτρεξα να κάνω κάτι πιο γρήγορα και έτρεξα, ας πούμε, και ο εργοδότης μου λέει: Όπα, ξέρω εγώ, δεν τρέχουμε εδώ, χαλαρά. Δηλαδή, ο ίδιος ο άνθρωπος που ήταν εργοδότης μου έλεγε να πηγαίνω χαλαρά και να μην πιέζομαι για να βγει η δουλειά. Είναι αυτή η εργασία, κάνεις το καλύτερο που μπορείς και απλά βγαίνει. Και όντως έβγαινε. Νομίζω ότι είμαι ένα άτομο το οποίο ζει πολύ το τώρα. Αυτό είναι το καλύτερο που έχω κάνει στη ζωή μου, νομίζω. Το ότι δεν ζω ούτε στο παρελθόν ούτε στο μέλλον. Έχω κάποια πλάνα σίγουρα, κάποια σχέδια. Βέβαια έχω τη λογική ότι όλα μπορούν να αλλάξουν και είναι normal και μπορούμε να προσαρμοστούμε σε κάτι άλλο που θα μας έρθει. Το θέμα είναι να απολαμβάνεις ό,τι σου έρχεται. Άρα αυτό κάνω και ό,τι και να σου πω τώρα θα είναι ψέματα για το μέλλον. Το ότι κάνω αυτό που πραγματικά θέλω κάθε μέρα. Το ότι έχω την επιλογή να επιλέξω τι θέλω να κάνω και το ότι έχω χρόνο. Δηλαδή, ο χρόνος που έχω κερδίσει στη ζωή μου, δηλαδή πάντα εργαζόμουν πριν το βαν, εργαζόμουν έτσι, είχα το σπίτι μου, τη δουλειά μου, τη σχέση μου, είχα αυτό το μοτίβο και όσα χρόνια και να εργαζόμουν, κατάφερα μετά από δεν ξέρω πόσα χρόνια, στα 24, κατάφερα να πάω διακοπές πρώτη φορά. Ενώ πλέον έχει αλλάξει αυτό πάρα πολύ. Πλέον έχω χρόνο. Δεν χρειάζεται να εργάζομαι όλη την ώρα για να βγουν απλά τα απαραίτητα. Και δεν είναι ότι τώρα έχω πολλά λεφτά και μπορώ να το κάνω αυτό. Είναι απλώς διαφορετικός τρόπος σκέψης. Και είναι αυτό το θέμα, ότι κατάφερα να φύγω από το safe zone και να αλλάξω τρόπο σκεπτικής και να κάνω κάτι διαφορετικό που πολλοί λένε ακόμα και σήμερα ότι δεν γίνεται. Είμαι εδώ για να αποδείξω αυτό το πράγμα. Γίνεται. Δες το, είναι εκεί. Γίνεται. Νομίζω ότι το μόνο κομμάτι, ας πούμε, είναι των ανθρώπων σου. Βέβαια, εγώ είμαι ένα άτομο που είχα συνηθίσει από πριν ήμουνα μακριά από τους δικούς μου, δηλαδή έμενα σε διαφορετική πόλη και τους έβλεπα πιο σπάνια. Αλλά γενικά νομίζω ότι το μόνο κομμάτι που όντως μπορεί να είναι το πιο αρνητικό, ας πούμε, σε αυτόν τον τρόπο ζωής είναι το ότι όντως δεν έχεις την καθημερινότητα των δικών σου ανθρώπων. Έχει τύχει να αρρωστήσω στο βαν. Στη μία περίπτωση έτυχε να είμαι κοντά στους δικούς μου, ήρθε κάποιος δικός μου, με παρέλαβε και με φρόντισε. Στην άλλη περίπτωση με φρόντισε ένα άτομο που είχα μάθει εκείνο το διάστημα πριν κάτι μέρες, αλλά ήταν δίπλα μου σε όλη αυτή τη φάση. Γενικά μπορεί να σου συμβούν τα πάντα. Το θέμα είναι να προσέχεις και είναι σημαντικό να έχεις ανθρώπους δίπλα σου. Εγώ ξέρω ότι έχω ανθρώπους δίπλα μου όπου και να είμαι. Και το θέμα της μοναξιάς, δηλαδή, δεν αισθάνομαι μοναξιά γιατί είμαι καλά και με τον ίδιο με τον εαυτό. Και ξέρω ότι εκεί έξω υπάρχουν άνθρωποι που με αγαπάνε και που με νοιάζονται. Και αυτό και μόνο είμαι εντάξει με αυτό. Γενικά τα πιο αστεία πράγματα που έχω ζήσει στο βαν είναι με τη γάτα μου. Γιατί έχω παρέα την Joy, το μικρό μου το γατί, που έχουμε περάσει διάφορες περιπέτειες. Δηλαδή την έχω χάσει αρκετές φορές στον δρόμο. Το πιο αστείο που μου έρχεται τώρα στο κεφάλι είναι μια φάση στην Ελβετία που είχα παρκάρει δίπλα από ένα τρένο και έτσι όπως ήρθε το τρένο η Joy τρόμαξε και έτρεξε σε έναν θάμνο και έφυγε και εγώ τρόμαξα, πήγα να την κυνηγήσω, να την φέρω πίσω και εκεί που κοιτούσαν το θάμνο για να την ψάξω, να την φέρω πίσω, ξαφνικά πετάγεται ένα μαύρο γατί και αρχίζει και τρέχει και ξέρεις, πάω να το πιάσω γιατί νόμιζα ότι είναι η Joy που είναι μαύρη. Και αυτό το γατί είχε 3 πόδια. Και είμαι σε φάση, πότε πρόλαβε να της κοπεί το πόδι. Τελικά δεν ήταν η Joy. Αλλά είναι μια σκηνή που δεν την ξεχάσει ποτέ. Κοίτα, γενικά, δεν νομίζω ότι... Δεν σκέφτομαι αυτή τη στιγμή κάτι που με εμπνέει. Είναι η συνειδητοποίηση του ζήσε το σήμερα κυρίως υπάρχει στο μυαλό μου. Και το ότι να μην είσαι ποτέ στάσιμος. Απλώς να κάνεις πράγματα και όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Δηλαδή, απλώς κάνε κάτι
Και αυτό κάνω, απλά κάνω κάτι όλη την ώρα, δηλαδή δεν έχω στο μυαλό μου ότι κάτι συγκεκριμένο με εμπνέει. Απλώς απολαμβάνω τη ζωή. Όλη η ζωή θα μπορούσε να πεις ότι με εμπνέει. Μ' αρέσει πάρα πολύ η ζωή. Ακόμα και με τα αρνητικά της και τα θετικά της, όλα είναι ζωή. Μακάρι να υπάρχει πράσινη προσέγγιση σε όλα, για όλους και όλα. Δηλαδή είναι για μένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια στη ζωή γενικά είναι ο σεβασμός. Το έχω πει και θα το ξαναλέω. Σεβασμός στους ανθρώπους, στα ζώα, στον ίδιο στον εαυτό και στη φύση. Αυτά τα 4 πράγματα πρέπει να τα σεβόμαστε. Και η φύση είναι εμείς είμαστε βασικά, είναι ένα, δεν ξέρω, εγώ το βλέπω ένα. Δεν μπορώ να διανοηθώ ότι ακόμα και μέχρι σήμερα πετάνε ανθρώποι σκουπίδια κάτω. Δεν μπορώ να διανοηθώ αυτό που βλέπω συνεχώς, το να εκμεταλλεύονται την φύση με άσχημο τρόπο. Δηλαδή πρέπει να τη σεβόμαστε. Πρέπει να σεβόμαστε τα πάντα γιατί πάει παράλληλα, δηλαδή σέβεσαι τη φύση και σέβεσαι τον ίδιο στον εαυτό. Αλλιώς δεν σέβεσαι ούτε σένα. Δεν μπορώ να το διανοηθώ ότι ακόμα και σήμερα υπάρχει αυτό. Άρα όσο μπορώ μέσα από το van ή ότι τη ζωή που κάνω να προσφέρω κι εγώ στη φύση αυτά που η ίδια μου προσφέρει και να περνάω όσο μπορώ αυτό το μήνυμα, ναι, θα προσπαθώ να το κάνω. Κοίτα, γενικά ναι, δεν έχει να κάνει μόνο με το van life. Γενικά έχει να κάνει με το ό,τι και να σκέφτεστε να κάνετε, να μην ακούτε τους άλλους. Δηλαδή θέλω να πω ότι πολλές φορές γύρω μας κόβουν τα φτερά για αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Να εμπιστεύεστε τον εαυτό σας, συγκεκριμένα στο κομμάτι ας πούμε του van life, το κάθε van, το κάθε τι που θες να βάλεις μέσα πρέπει να δεις τι ταιριάζει σε σένα. Δηλαδή υπάρχουν τόσα πράγματα, δεν είναι ότι είναι ένα σωστό. Απλά υπάρχουν διαφορετικά πράγματα που πρέπει να βρεις τι ταιριάζει στις δικές σου ανάγκες και στα δικά σου θέλω. Το ίδιο είναι και γενικά νομίζω στη ζωή. Ένα πράγμα από τα πιο βασικά τεχνικά ας πούμε στο van είναι η μόνωση. Ειδικά αν θες να ζεις έτσι μόνιμα, είσαι έξω, έχει πολύ υγρασία, έχει κρύο πολλές φορές ή ζέστη το καλοκαίρι. Άρα η μόνωση είναι το πιο σημαντικό τεχνικό κομμάτι ας πούμε. Από εκεί και πέρα αυτό θα το βρεις. Η αγαπημένη με ερώτηση. Μπάνιο. Μιας που κάναμε μπάνιο, να σας δείξω την εσωτερική μας ντουζιέρα. Στην ουσία ήταν ένα βιτίο σπαστό. Παίρνω αυτό εδώ, το οποίο είναι συνδεδεμένο με το θερμοσύφωνα, φτάνει μέχρι εδώ μέσα και μου φέρνει ζεστό νερό. Πραγματικά κοίτα, θα σου πω, είναι όντως μια από τις πιο συχνές ερωτήσεις που μου κάνουν. Και την έχω απαντήσει πάρα πολλές φορές. Το θέμα είναι ότι το καταλαβαίνω ότι είναι από τις πιο σημαντικές, γιατί και εμένα ήταν από τις πρώτες απορίες που είχα όταν ήταν να ξεκινήσω. Είναι βασικό το μπάνιο, η τουαλέτα. Βέβαια, το θέμα είναι ότι αυτός είναι ο δικός μου τρόπος, το πώς έχω επιλέξει ότι μου ταιριάζει. Υπάρχουν πολλά διαφορετικά πράγματα που μπορείς να κάνεις. Υπάρχουν τρόποι για να κάνεις μπάνιο, υπάρχουν τρόποι να κάνεις τα πάντα πλέον σε ένα αυτοκινούμενο. Άρα απλώς ψάξτε τι ταιριάζει σε εσάς. Καλέ, έχω πολλές φράσεις και πολλά μηνύματα να σου πω την αλήθεια. Η πιο βασική είναι το ότι ας πούμε ζήσε τη στιγμή που λέμε, είναι αυτό να ζεις το τώρα, είναι πολύ βασικό. Μην χάνεσαι ούτε στο παρελθόν, έχει περάσει ήδη. Μην αγχώνεσαι για το μέλλον, στην ουσία μην το σκέφτεσαι τώρα τόσο πολύ, δεν έχει καμία ουσία, μπορεί να έχουν αλλάξει όλα μέχρι τότε, σημασία έχει να ζεις το τώρα σου. Και το θέμα είναι ότι όσο καλύτερα ζεις το τώρα, τόσο καλύτερα θα πάει και το μέλλον. Αν παραλείπτεις το τώρα σου, τότε είναι πιο αβέβαιο και το μέλλον σου. Εύχομαι ο κάθε άνθρωπος να είναι καλά και γεμάτος ατομικά. Δηλαδή, ο κόσμος αλλάζει, δεν αλλάζει μπαμ και κάτω, αλλάζει σιγά σιγά όταν αλλάζουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Ήδη έχουμε κάνει ένα πετραδάκι, ήδη έχουμε βοηθήσει κάτι στο να αλλάξει. Άρα εύχομαι να είστε όλοι σας καλά, πραγματικά, και όσο καλύτερα είστε κι εσείς θα είμαστε κι εμείς. Αυτά.